Κυρίες και κύριοι, τι σας έχω εδώ πέρα? Ξέρετε τι σας έχω? Σας έχω αυτό εδώ το πολύ ωραίο άλμπουμ, το φωτογραφικό άλμπουμ με τίτλο Ροδόπη. Και είμαι σίγουρη ότι κάτι σας θυμίζει, ότι κάπου το έχετε δει, είτε διαδικτυακά, είτε τηλεοπτικά, είτε στο χέρι σας. Φυσικά από εδώ πέρα μέσα μιλάει το Κέντρο Δημιουργικής Φωτογραφίας Θράκης, ένα κέντρο το οποίο λειτουργεί αρκετά χρόνια, απαρτίζεται από πολλούς ταλαντούχους ανθρώπους, από αξιόλογους φωτογράφους, από ανθρώπους οι οποίοι αγαπάν την τέχνη της φωτογραφίας και το δείχνουν σε κάθε περίπτωση και σε κάθε ευκαιρία. Σήμερα είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη γιατί θα φιλοξενήσουμε έναν άνθρωπο ο οποίος για χρόνια βρίσκεται στο τιμόνι αυτού του Δημιουργικού Κέντρου Φωτογραφίας Θράκης. Είναι ένας άνθρωπος τον οποίο τον γνωρίζω από αρκετά χρόνια πριν. Έχουμε ξαναβρεθεί σε μια κατάσταση ρεπορτάζ, να το πω, συνέντευξης. Έχω τη χαρά και την τιμή να έχω σήμερα εδώ τον πρόεδρο από το Κέντρο Δημιουργικής Φωτογραφίας Θράκης, τον Δημοσθένη Καραγεωργίου. Δημοσθένη μου, καλησπέρα. Καλώς ήρθες και είμαι πολύ χαρούμενη που είσαι σήμερα εδώ. Καλησπέρα. Τι κάνεις? Μια χαρά. Σήμερα φέτος σε ένα διαφορετικό μέρος σε συναντώ. Είναι τη τηλεόραση και σε δικιά σου εκπομπή. Παρακαλώ, κάθισε. Τι κάνεις? Είμαστε πάρα πολύ καλά όλοι. Όλη η ομάδα σας, όλη η οικογένειά σας εκεί στο Κέντρο Δημιουργικής Φωτογραφίας. Τι κάνετε? Κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Ετοιμάζουμε πολύ ωραία πράγματα και μέχρι τα Χριστούγεννα έχουμε πάρα πολλές δράσεις. Και συνεχίζουμε και τον Ιανουάριο και πάμε μέχρι το καλοκαίρι, είναι όλα προγραμματισμένα. Λοιπόν, θα μου τα πεις όλα. Θα έχω το χρόνο για να τα προλάβω όλα. Πρώτον, θέλω λίγο να πούμε στον κόσμο που δεν γνωρίζει τι είναι το Κέντρο Δημιουργικής Φωτογραφίας Θράκης εντάχει. Είμαστε ένας φωτογραφικός σύλλογος που δημιουργήθηκε το 2007. Φέτος μετράμε αισίως 16 χρόνια λειτουργίας. Επίσης έχουμε φτάσει σε 120 τακτικά μέλη. Συν τα επίτιμα μέλη, τους επισκέπτες και αυτούς που συμμετέχουν στα ετήσια εργαστήρια που κάνουν φωτογραφίας. Από πόσα άτομα ιδρύθηκε το ΚΕΔΙΦΟΤ? Η αρχική ομάδα ήταν 22 άνθρωποι, οι οποίοι από την αγάπη τους και το μεράκι τους για τη φωτογραφία, για τη δημιουργική φωτογραφία, δημιουργήσανε το κέντρο. Ωραία. Και αν πρέπει να ορίσουμε ποιος είναι ο βασικός σκοπός του Κέντρου Δημιουργικής Φωτογραφίας Θράκης, τι θα λέγαμε? Είναι η διάδοση και η εκπαίδευση, η συνέχεια της τέχνης και κυρίως φωτογραφικής τέχνης. Ωραία. Λοιπόν, το τελευταίο άλμπουμ που εκδώσατε έχει τον τίτλο Ροδόπη. Μία οροσειρά 15 φωτογράφοι. Πάρα πολύ ωραίο. Και μάλιστα θα κληρώσουμε και εδώ στους τηλεθεατές μας ένα. Ναι, με χαρά. Θα το έχει ένας στο σπίτι του να απολαμβάνει τις πολύ ωραίες εικόνες. Μίλησέ μου λίγο γι' αυτό. Το άλμπουμ Ροδόπη, μια οροσειρά 15 φωτογράφοι, είναι το δεύτερο συλλογικό βιβλίο που εκδίδει το κέντρο. Είναι 15 μέλη, φωτογράφοι, δημιουργοί, οι οποίοι δημιουργήσαν αυτό το φωτογραφικό λεύκομα υπό την επιμέλεια του Πάνου Κοκκινιά, ένας σημαντικός και φωτογράφος και δάσκαλος φωτογραφίας. Εκδόθηκε τον Μάιο του 2023, μετά από πολύ κόπο και δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε. Παρουσιάσαμε στο κοινό της Αλεξανδρούπολης το βιβλίο και ευχαριστούμε πολύ για την ανταπόκριση και το αγκάλιασμα το καλοκαίρι. Και τώρα στις 8 Δεκεμβρίου κατεβαίνουμε στην Αθήνα. Το Κέντρο Δημιουργικής Φωτογραφίας Θράκης πάει Αθήνα, αυτό είναι το σύνθημα, και παρουσιάζουμε το λεύκομα στο αθηναϊκό κοινό, στην Αθήνα. Στην iFocus Gallery, καλά θυμάμαι. Ναι, είναι στο κέντρο της Αθήνας, είναι Ακαδημίας με Ιπποκράτους, στο Όπερας, έτσι λέγεται εκεί ο χώρος, στην iFocus Gallery, όπου είναι μια γιορτή της φωτογραφίας. Θα παρουσιάσουμε το λεύκομα, θα μιλήσει και ο Πάνος ο Κοκκινιάς και φωτογράφοι για αυτό που δημιουργήσαμε εμείς εδώ στην ακριτική Ελλάδα. Και θα συνοδεύεται και από φωτογραφίες στην έκθεση που συνοδεύει το βιβλίο. Και τώρα δημιουργείται και το καινούριο φωτογραφικό σας έργο, Εικόνες από μετάξι. Περιμένω να δω με ανυπομονησία τι δημιουργήσατε. Σε συνέχεια της ένταξης του κέντρου στο Υπουργείο Πολιτισμού, σαν φορέας, πολιτιστικός φορέας, είναι η δεύτερη πρόταση, το δεύτερο έργο που κάνουμε σε συνεργασία με την οικονομική υποστήριξη και την αιγίδα του Υπουργείου Πολιτισμού.
είναι το εικόνες από μετάξι. Τι κάναμε? Φωτογραφίσαμε το μετάξι από τη μουριά μέχρι το ύφασμα, το μεταξωτό που πιάνουμε στα χέρια μας και μας ακουμπάει. Φωτογραφίσαμε όλη αυτή την υπέροχη διαδρομή, η οποία κρύβει πολλές ιστορίες, και δημιουργήσαμε ένα κόσμο παράλληλο από αυτό που βιώνουμε, όπως μοναδικά κάνουν τα παιδιά στο Σύλλογο. Έτσι 14 φωτογράφοι δημιουργήσαμε αυτό το φωτογραφικό αποτέλεσμα, αλλά με τη διαφορά ότι αντί να τυπωθεί σε χαρτί, το τυπώσαμε πάνω στο μεταξωτό ύφασμα. Και πρώτα θα κάνετε παρουσίαση στο Σουφλί και έπειτα στην Αλεξανδρούπολη. Ναι, ως η βασίλισσα του μεταξιού, που είναι η πόλη του Σουφλίου, είχαμε την υποχρέωση να ξεκινήσουμε από εκεί. Ούτως ή άλλως το μετάξι και η εκτύπωση έγινε στο Σουφλί, η φωτογράφηση έγινε όλη σχεδόν στο Σουφλί. Και μάλιστα θα γίνει στον οίκο του κύριου Τσιακύρη, που τον έχουμε και εμείς χορηγό. Είναι στο Μουσείο Τέχνης Μεταξιού της οικογένειας Τσακύρη, του οίκου Τσακύρη. Θα γίνει η έκθεση, διάρκεια είναι 1 με 6 Δεκεμβρίου και τα εγγένεια είναι στις 2 Δεκεμβρίου το απόγευμα. Ωραία. Και στη συνέχεια οι εικόνες από μετάξι θα κατεβούν στην Αλεξανδρούπολη, στο Νομαρχείο, στις 15 Δεκεμβρίου. Μέχρι τις 20 Δεκεμβρίου θα μείνει η έκθεση στο Νομαρχείο. Οπότε μπορούμε να έρθουμε εκεί να επισκεφτούμε. Θα είστε και εσείς τα μέλη του Κηδηφώτη εκεί πέρα, να μας κάνετε μια ξενάγηση, να μας μιλήσετε. Οι εικόνες που επικεντρωθήκατε αυτή τη φορά είχαν χρώμα, ήταν ασπρόμαυρες? Έχουν και χρώμα και είναι και ασπρόμαυρες. Να είδες, γι' αυτό μου αρέσει, γιατί ξέρεις κάθε φορά παρατηρώ. Εάν θέλετε να προβάλλετε κάτι ασπρόμαυρο ή κάτι έγχρωμο, πάντα επιλέγετε διαφορετικά είδη. Αυτό που μας χαρακτηρίζει κυρίως καλλιτεχνικά είναι ότι υπάρχει μια πολυφωνία. Δεν έχουμε ένα ύφος καλλιτεχνικό, αλλά με ένα μαγικό τρόπο αυτό το συνδέουμε και γίνεται ένα ενιαίο αποτέλεσμα, παρουσιάζει τον κόσμο και αυτό φαίνεται σαν... Από Φεβρουάριο και από το νέο έτος, τι εκδηλώσεις έχουμε που μπορούμε να ανακοινώσουμε ή έστω να ανακοινώσουμε τη μορφή των εκδηλώσεων? Μπορούμε να ανακοινώσουμε, έχουμε ανακοινώσει ήδη και με δελτίο τύπου και το γνωρίζει ο κόσμος αυτό, την έναρξη της συνεργασίας του Κέντρου Δημιουργικής Φωτογραφίας Θράκης με το Φωτογραφικό Σύλλογο της Ανδριανούπολης, από την Τουρκία. Τι ακριβώς κάνουμε εκεί πέρα? Έχουμε ξεκινήσει με την βοήθεια, την υποστήριξη του προξενείου της Ελλάδας στην Ανδριανούπολη και τον πρόξενο εκεί, τον κύριο Άρη Ραδιόπουλο. Μας έφερε σε επαφή και ξεκινήσαμε μια σειρά από δράσεις που θα αφορούν τη φωτογραφική τέχνη και κυρίως ένα κοινό φωτογραφικό έργο που ετοιμάζουμε εμείς σε συνεργασία με τους Τούρκους φωτογράφους από την Ανδριανούπολη. Πολύ ωραίο. Που θα έχει σχέση με την καθημερινότητα, τους ανθρώπους και τη ζωή στις δύο πόλεις. Εμείς θα φωτογραφίσουμε την Ανδριανούπολη και εκείνοι θα φωτογραφίσουν με τη σειρά τους την Αλεξανδρούπολη. Και αυτό θα γίνει μια κοινή έκθεση φωτογραφίας που θα παρουσιαστεί από κοινού και στις δύο πόλεις. Και εδώ τώρα έρχεται ένα πολύ ωραίο ιστορικό, το οποίο μπορεί να γίνει και έρευνα από φιλολόγους, ιστορικούς και να δούνε αν υπάρχουν κοινά σημεία σύγκλησης των φωτογραφιών ή έντονες διαφορές στον τρόπο δυσίματος, στον τρόπο προσώπων και χαρακτηριστικών των ανθρώπων. Δηλαδή ξεκινάει μια πολύ ωραία έρευνα μέσα από αυτό που ξεκινάτε και κάποιος, εάν θέλει να ασχοληθεί, θα μπορούσε και είναι μια πολύ καλή ιδέα αυτό που κάνετε. Δηλαδή ενώνετε τώρα δύο περιοχές και ένας ερευνητής από πίσω και ένας πολιτισμολόγος μπορεί να κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Γενικά να το έχετε στο νου σας. Καλά, εμάς το κίνητρό μας είναι καλλιτεχνικό, δεν είναι... Ναι. Και αυτό που κυρίως θέλουμε να υπογραμμίσουμε με αυτή τη συνεργασία είναι ότι τελικά αυτά που μας ενώνουν είναι περισσότερα από αυτά σε εισαγωγικά μας χωρίζουν. Σε αυτό το πλαίσιο θα φιλοξενήσουμε μια πολύ ωραία έκθεση φωτογραφίας που εγώ την είδα γιατί πήγα στην Ανδριανούπολη. Με καλέσανε και πήγαμε με τα παιδιά μια ομάδα και επισκεφτήκαμε την έκθεση. Είναι εικόνες δρόμου από ένα πολύ ωραίο έργο που κάνανε και εκείνη μακροχρόνιο με φωτογραφίες και στιγμές φωτογραφίας δρόμου, street photography, την οποία θα την παρουσιάσουμε στο κοινό της Αλεξανδρούπολης περίπου στις 20 Ιανουαρίου στο Νομαρχείο. Πάρα πολύ ωραία. Έχετε πολύ ωραίες δράσεις και ξαφνικά σαν να πήρατε φωτιά και κάνετε κάθε μήνα. Ούτως ή άλλως. Έτσι. Και εννοείται ότι ετοιμαζόμαστε για την έκθεση του καλοκαιριού που έχει γίνει θεσμός πλέον μπροστά από το Νομαρχείο τα τελευταία 15 πλέον χρόνια
που φέτος νομίζουμε ότι... Τι θέμα θα έχει φέτος περίπου? Θα σας ανακοινώσουμε τη στιγμή που πρέπει. Γιατί περίπου ένα κάτι να δώσουμε. Δηλαδή ετοιμάζεστε από τώρα για την έκθεση του καλοκαιριού. Αυτές οι εκθέσεις δεν γίνονται τελευταία στιγμή. Συνήθως έχουν ένα βάθος πίσω. Χρειάζεσαι την υποστήριξη κάποιου από το Δήμο? Είστε ευχαριστημένοι από την περιφέρεια? Γενικά κοιτάμε να κάνουμε πράγματα και να έχουμε μια ελευθερία την οποία την έχουμε κατακτήσει με πολλή δουλειά. Οπότε όταν ζητήσουμε βοήθεια και συνεργασία τη βρίσκουμε. Οπότε αυτό είναι πολύ θετικό. Αλλά εμείς κοιτάμε να έχουμε μια αυτονομία την οποία θεωρώ ότι το έχουμε καταφέρει και το πάμε καλά. Η συνεργασία μας με το Υπουργείο με το Υπουργείο Πολιτισμού είναι πάρα πολύ καλή. Έχουμε βρει αρκετά μεγάλη υποστήριξη σε ό,τι τρελό σκεφτούμε να κάνουμε και μας λένε πάντα νέοι άνθρωποι. Ήδη συζητάμε για το 2024 ένα πολύ μεγάλο project που θα αφορά όλη την Αλεξανδρούπολη. Πες μας κάτι τώρα, μας έχεις εδώ και μας λες για μεγάλα project, κάτι. Με μεγάλη χαρά να τα ξαναπούμε γύρω στο Πάσχα. Γύρω στο Πάσχα. Ωραία, εδώ θα είμαστε. Και θέλω να μου πεις τώρα, γιατί κάποιος μπορεί να μας βλέπει μέσα από το Thrakinet, πώς μπορεί κάποιος να γίνει μέλος σας? Βασική προϋπόθεση είναι να αγαπάει τη φωτογραφική τέχνη. Είτε να βγάζει φωτογραφίες, είτε να βλέπει φωτογραφίες. Χρειάζεται να έχει δική του φωτογραφική κάμερα? Δεν είναι απαραίτητη προϋπόθεση, αλλά καλό είναι να έχει μια φωτογραφική, γιατί θα βγάζει φωτογραφίες. Μπορεί να μας βρει στο δικό μας το χώρο, μια Ούλη 9, πίσω από την αστυνομία, στον πεζόδρομο, στην Αλεξανδρούπολη. Εννοείται μπορεί να μας βρει από την ιστοσελίδα μας στο kedifot.gr. Στα social media είμαστε παντού. Τέλεια. Και Δημοσθένης Καραγεωργίου, κυρίες και κύριοι, πρόεδρος εδώ πέρα, χρόνια στο τιμόνι του Kedifot. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε για τη φιλοξενία και σας περιμένουμε πρώτα στο Σουφλί στις 2 Δεκεμβρίου που είναι τα εγγένεια και μετά στις 15 Δεκεμβρίου στην Αλεξανδρούπολη, που θα είναι μια πολύ ωραία εμπειρία και για σας να έρθετε. Είναι ένα διπλό έργο τέχνης. Είναι οι φωτογραφίες που δημιουργήσαμε εμείς και είναι το μετάξι που δημιουργούν οι άνθρωποι στο Σουφλί με παραδοσιακό τρόπο ακόμα. Έχουν μπει και τα μηχανήματα, αλλά κυρίως χρησιμοποιούν τις παραδοσιακές μεθόδους και θα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα να σταθείτε απέναντι σε ένα διπλό έργο τέχνης. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας στηρίζετε, που ήρθατε εδώ καλεσμένος, και εσένα προσωπικά σε ευχαριστώ και εύχομαι καλή επιτυχία σε όλα όσα κάνετε. Ευχαριστούμε πολύ.